Λοιπόν, φίλες και φίλοι, έχουμε τη χαρά να είναι μαζί μας. Λίγο σπάνια το τελευταίο, πιο παλιά περισσότερο, αλλά έχει ανελειμμένες υποχρεώσεις σίγουρα. Ο καθηγητής και στρατηγικός αναλυτής, ο φίλτατος ο Νίκος Ολιγερός. Καλή σας ημέρα, κύριε καθηγητά. Καλή σας ημέρα. Και χαίρομαι που είστε κάθε φορά εδώ, το έχω πει πολλές φορές. Και εγώ. Έτσι κάνω μια ωραία κουβέντα μαζί σας και πάντα έτσι με αξιοπιστία ο λόγος σας. Παρόλο που διέκρινε ένα μικρό παράπονο ότι δεν παράπονο, τελευταία δεν είχαμε έρθει. Ερχόμαστε πιο συχνά. Και επειδή είναι και πολύ καλός ζωγράφος πέραν των όλων των πολλών άλλων, περιμέναμε και το πινακάκι μας. Θα το περιμένουμε μάλλον. Λοιπόν, αγαπητέ μου Νίκο, έχουμε σε μια περίοδο, φαντάζομαι 3 μηνών, έχουμε εκλογές. Κύπρο, Ελλάδα μάλλον και Τουρκία. Σωστά. Αυτό πόσο καθοριστικό μπορεί να είναι στην επόμενη μέρα αυτής της περίοδου για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, για τις σχέσεις Τουρκίας κατεχόμενα και Κύπρος. Πώς παίζει, πώς δουλεύει όλο αυτό? Ελάχιστα. Ελάχιστα, μάλιστα. Ελάχιστα, γιατί στην Κύπρο οι εκλογές έχουν καθαρά έναν τοπικό χαρακτήρα. Στην Ελλάδα υπάρχει ένα πλαίσιο σταθερότητας. Θα έλεγα ότι ο παράγοντας που είναι λίγο άγνωστος είναι σε σχέση με την Ερντογκάν. Εκεί πέρα είναι το μεγάλο παιχνίδι. Η μετακίνηση των εκλογών που πήγαν στο Μάιο, αυτό έχει μια ιδιαιτερότητα. Και βλέπουμε ότι επειδή ξέρουμε ότι ο Ερντογκάν θέλει να κρατήσει την εξουσία, θα κάνει ό,τι μπορεί να την κρατήσει. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι θα το πετύχει. Και από την άλλη, άμα υπάρχει μια αλλαγή και δεν είναι πιο ο Ερντογκάν, θα έχουμε μια φάση ομαλότητας, γιατί θα πρέπει οι επόμενοι να πούν ότι εμείς δεν είμαστε του ίδιου τύπου. Αλλά θα πρέπει λοιπόν να κάνουμε. Αν και η αντιπολίτευση δεν απέχει και πολύ από τις θέσεις Ερντογάν, δηλαδή αν πάρει ξεχωριστά έτσι κάποιος. Βεβαίως. Απλώς λόγω της εκλογικής περίοδου οι κινήσεις του Ερντογάν είναι πιο ακραίες, τουλάχιστον στη ρητορική, και θα πρέπει οι άλλοι να κάνουν κάτι λίγο διαφορετικό, άμα περάσουν, όποιος και να είναι, για να μπορούν να δείξουν τουλάχιστον προς το εξωτερικό ότι η Τουρκία δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Κατά βάθος όμως, και το ξέρεις και εσύ πολύ καλά, θα είναι το ίδιο. Απλώς θα έχουμε μια περίοδο ηρεμίας, και το μόνο που πρέπει να παιχτεί από εμάς σοβαρά είναι στις εκλογές στην Ελλάδα να μην καθυστερήσουμε πάρα πολύ. Γιατί έχουμε πρώτα την αναλογική, που το πιο πιθανό είναι να μην λειτουργήσει, και θα πρέπει να έχουμε ξανά εκλογές. Αυτή η περίοδος είναι λίγο επικίνδυνη στις διεθνείς σχέσεις. Ναι. Να ρωτήσω το εξής τώρα. Ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα στις εκλογές της Τουρκίας, θεωρείς ότι μπορεί να αλλάξει η τουρκική πολιτική στο Αιγαίο και απέναντι στην Ελλάδα? Όχι. Όχι. Όχι, κατά βάθος όχι. Αλλά τουλάχιστον φαινομενικά να μην έχουμε αυτές τις προκλητικές δηλώσεις. Αλλά σε βάθος χρόνου θα πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν είναι το πρόβλημα το Αιγαίο του, όλος είναι στη Μεσόγειο. Και εγώ βλέπω ότι η Ελλάδα κερδίζει πόντους, όπως και η Κύπρος. Δεν ήταν η Ελλάδα ο φτωχός συγγενής, έτσι? Σωστά. Σωστά. Που μπορούσε τώρα να πει να κρυφτεί για να μην αναγκαστεί να απαντήσει. Σωστά. Τώρα απαντάει, και μάλιστα το γεγονός ότι απαντάει το χρησιμοποιεί και η Τουρκία. Ναι, ενοχλεί λίγα. Ναι. Και το χρησιμοποιεί λέγοντας ότι εμείς πρέπει να έχουμε έναν άντρα σημαντικό στην Τουρκία για να μπορεί να ανταπεξέλθει στις προκλήσεις της Ελλάδος. Απειλεί την εθνική μας ασφάλεια, λένε οι Τούρκοι. Ναι. Ο Μητσοτάκης. Έχουμε κάνει και αυτό. Φτάσαμε σε αυτό. Ναι. Και ξέρετε, αυτή η μονή σε αυτό, το θα έρθουμε βράδυ, θα έρθουμε σάνεκτα, θα έρθουμε με τα μεσονύχτιες ώρες, θα έρθουμε εκεί κτλ. Αυτό, ξέρεις, κοντεύει να καταδύσει ανέκδοτο. Με ποια έννοια? Ότι όταν θες να κάνεις κάτι, δεν το λες καθημερινά για να τρομάξεις κάποιον. Αλλά νομίζω πήρε ωραία απάντηση από τον Μητσοτάκη. Του είπε ο Μητσοτάκης ότι θα έρθουν βράδυ και θα βρεθούν μπροστά σε μια σκληρή και στιγμή πραγματικότητα. Σωστά, και αυτό επιβεβαιώθηκε και από τον Αγίεθα, ναι, που το είπε λίγο πιο άμεσα. Και νομίζω ότι κατάλαβαν ότι άμα έρθουν το βράδυ θα φύγουν το πρωί. Ναι. Αλλά το θέμα είναι πώς θα φύγουν. Αγαπητέ Νίκο Λιγέρε, λύσω μια απορία. Έχουμε μια Τουρκία η οποία έχει μια ρητορική πολεμική, μας απειλεί με διάφορους τρόπους, κάνουν ασκήσεις για επεμβάσεις, για αποβάσεις κτλ. Θεωρείς ότι λίγο πριν τις εκλογές μπορεί να υπάρξει κάποιο επεισόδιο προκειμένου να ενισχυθεί η θέση Ερντογάν? Όχι, όχι. Ειδικά λίγο πριν αποκλείεται, γιατί είναι πολύ μεγάλο το ρίσκο. Και επειδή δεν ξέρουν αν θα είναι μια επιτυχία, θα τους έρθει μπούμεραν. Ναι. Το άλλο που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι η Τουρκία περίμενε λίγο τι θα γινόταν με τη Ρωσία και την Ουκρανία,
όπως και η Κίνα με την Ταϊουάν, και δεν βγαίνει αυτό που ήθελε, άρα αυτό την σταμάτησε τη φόρα της και παρέμεινε μόνο στη ρητορική. Αλλά ό,τι και να κάνεις ανασκήσεις, δεν παίζει πια στο παιχνίδι του φυσικού αερίου και της ενέργειας, δεν μπορεί να μπει στο East Med Gas Forum. Και από τη δικιά μας την πλευρά, στην Κύπρο έχουμε δύο νέα κοιτάσματα και στην Ελλάδα γίνονται έρευνες με την ExxonMobil, όπου φαίνεται βλέπουμε ότι η Τουρκία μεγάλα, δεν λέει τίποτα. Φαίνεται, μάλιστα. Τώρα, προσπάθησε, καλά το είπες, προσπάθησε μέσα από, από τον πόλεμο Ρωσίας-Ουκρανίας να παίξει ένα σημαντικό ρόλο. Έτσι. Την εισβολή. Ναι, την εισβολή. Προσπάθησε να παίξει ένα σημαντικό ρόλο εκεί. Σωστά. Έτσι, να παίξει λίγο τη δύναμη εκείνη την συνενετική που θα του φέρει κοντά, θα του συμφιλειώσει. Και για το Αρτσάχ, έκανε το ίδιο με την Αρμενία. Μάλιστα. Δεν τα καταφέρει. Όχι. Ενώ φαίνονταν στην αρχή ότι θα τα καταφέρει. Σωστά. Τουλάχιστον φαινόταν. Αλλά νομίζω ότι έχει ένα πρόβλημα αξιοπιστίας τώρα. Όλο και πιο πολλοί ξένοι αναλυτές βλέπουν ότι η Τουρκία άλλα λέει και άλλα κάνει. Άρα επί του πρακτέου μπορεί εμείς, ειδικά στην Ελλάδα και στην Κύπρο, να λέμε γιατί οι Αμερικανοί είναι τόσο ομαλοί με την Τουρκία. Το μόνο που θέλουν οι Αμερικανοί είναι να μην πάει πολύ προς τη Ρωσία. Άρα δεν είναι ότι την θέλουν. Και το βλέπουμε και με τα F-35 και με τα F-16, με την αναβάθμιση. Όλες αυτές οι καθυστερήσεις δεν είναι στο πλαίσιο το νατοϊκό. Και επίσης, επειδή η Τουρκία προκαλεί αυτά τα προβλήματα με τη Σουηδία και τη Φιλανδία, ειδικά με τη Σουηδία βέβαια, για την ένταξή του στο ΝΑΤΟ, είναι κάτι που αυτό ενοχλεί τις νατοϊκές. Είπε, Φιλανδία μπορεί να τη βάλουμε, τη Σουηδία ποτέ, είπε χτες. Ναι, εντάξει, θα το πει έτσι, αλλά το θέμα είναι ότι στριμώχτηκαν τώρα από τους Αμερικανούς, γιατί κανονικά η Τουρκία ήθελε να κάνει μια κίνηση πρωτοβουλίας, λέγοντας ότι άμα μου δώσετε αυτές τις 130 απελάσεις, θα πω ναι. Και μετά έρχεται ο Αμερικανός και λέει, άμα δεν πείτε ναι, σταματάμε τα F-16. Ναι. Δύσκολο. Ναι, όμως, αγαπητέ Νίκο Λιγερέ, είναι το χαϊδεμένο παιδί της Δύσης. Ήταν. Τώρα, τέλειωσε. Όχι, Τέλειωσε. Δεν θα πρέπει αντίστοιχα να φανεί αυτό και σε εμάς εδώ στην Κύπρο. Δηλαδή, κάνουμε ειδικό δικαστήριο για τα εγκλήματα των Ρώσων στην Ουκρανία. Ναι. Εμείς εδώ, η Τουρκία, 50 χρόνια πατάει τη γη μας, δολοφόνησε, βίασε, πήρε τα εδάφη μας και μένει στο απειρόβλητο. Θα πρέπει να κάνουμε το ίδιο, απλώς το θέμα είναι ότι αν το ζητάς. Μάλιστα. Σωστό και αυτό. Ωραία. Νομίζω ότι. Και ο τρόπος που το ζητάς. Ο Ζελίνσκι το ζήτησε από την αρχή και αυτό που είναι πρωτοφανές είναι ότι κάναμε αμέσως έρευνες ενώ δεν έχει τελειώσει η εισβολή. Ναι. Μην ξεχνάμε επίσης το θέμα της διάρκειας. Ναι. Άμα μιλάμε για ένα πράγμα που κρατάει μόνο ένα μήνα και κάτι που κρατάει 11 μήνες, μπορεί να ενεργοποιηθούν κινήσεις που δεν είναι ίδιες. Περίμενες αυτή τη συσπήρωση της Δύσης στο θέμα στην εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Ναι, τέλος. Την περίμενες. Ναι, γιατί είχαμε ήδη ενδείξεις από το Δεκέμβριο του 2021 ότι υπάρχει ένα θέμα και ήδη στο ΝΑΤΟ, γιατί ήμουν το Δεκέμβριο στο ΝΑΤΟ στην Νάπολη, υπήρχαν αυτές οι συζητήσεις ότι κάτι δεν πάει καλά. Άρα ήταν μερικές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δεν ήθελαν να το πιστέψουν. Η Αγγλία πρωτοστάτησε μαζί με την Αμερική, λέγοντας ότι πρέπει να υπάρχει μια ενημέρωση και μετά έγινε κάτι που ήταν θεαματικό, είναι ότι οι Αμερικανοί μας έδωσαν δεδομένα κατασκοπίας και μάλιστα βάζοντας σε κίνδυνο και τους δικούς τους και αυτό ενεργοποίησε όλη την Ευρώπη. Πώς βλέπεις την εξέλιξη του πολέμου? Επιμένω ότι είναι η εισβολή. Γιατί... Εισβολή, ναι, δεν το συζητά. Μιλάω για πόλεμο τώρα όπως έχει εξελιχθεί. Εισβολή, ναι, βέβαια. Νομίζω ότι άμα σου το έλεγα αυτό για την εισβολή, Κύπρο, σου έλεγα πόλεμο, θα μου εισβολή είναι, βέβαια είναι εισβολή. Ναι, και ειδικά εμείς έχουμε ένα λόγο περισσότερο να στηρίζουμε την όποια προσπάθεια γίνεται. Αυτό λέω. Έτσι, εννοείται αυτό. Αυτό λέω. Θα έχουμε μια κλιμάκωση τοπική, αλλά νομίζω ότι δεν μπορεί να τα βγάλει πέρα ο Πούτιν όσο και να το θέλει. Ο τρόμος και ο φόβος των πυρηνικών. Δεν λειτουργεί. Δεν τον φοβούνται οι άλλοι. Γιατί μόλις μίλησε για πυρηνικά, μίλησαν και οι άλλοι για πυρηνικά και μετά το σταμάτησε. Δεν βλέπεις δηλαδή να υπάρχει στο άμεσο μέλλον μια διευθέτηση μεταξύ των μεγάλων δυνάμεων τους ώστε να σταματήσει? Δεν υπάρχει όφελος. Γιατί στη Ρωσία θέλει να πει ότι θα νικήσει, που δεν πρόκειται. Και από την πλευρά της Αμερικής ειδικά, για το ΝΑΤΟ, συμφέρει να υπάρχει μια διάρκεια, γιατί να ξέρεις ότι με αυτή την εισβολή μάθαμε πάρα πολλά για τους Ρώσους,
τους οποίους τους βλέπαμε με μια ιδανική εικόνα. Ο πόλεμος των τριών ημερών, έτσι, που ναι, θα ήταν για τρεις μέρες μόνο και θα τελειώνει. Ναι, αλλά είδαμε πραγματικά τι έχουν, ναι, τι ανάγκες έχουν, τι τριβές έχουν, ποια είναι τα προβλήματά τους, που αυτό ακόμα και η κατασκοπία εδώ και 10 χρόνια δεν είχε μάθει τέτοια πράγματα. Μάλιστα. Νίκο Λιγερέ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ την παρουσία σου. Εύχομαι και αυτή τη φορά καλή παραμονή εδώ στην Κύπρο, επικοδομητική. Σ' αγαπάει ο κόσμος εδώ. Καλή συνέχεια, καλή εβδομάδα. Να είστε καλά. Φίλες και φίλοι, πάμε σε ρεπορτάζ και αμέσως μετά θα πάμε στις επαρχίες μας.